Ας δούμε πώς μπορούμε να αξιοποιήσουμε τον διαδραστικό ως έναν απλό πίνακα μαρκαδόρου. Είμαστε στα Windows 11, κλικ στο κουμπάκι που βρίσκεται στα δεξιά, από το αναδυόμενο μενού κλικ στο πρώτο εικονίδιο για να μεταβούμε σε περιβάλλον Android και να χρησιμοποιήσουμε την εφαρμογή σημείωση, η οποία μετατρέπει το διαδραστικό σε πίνακα μαρκαδόρου. Κλικ λοιπόν στο κουμπάκι της εφαρμογής σημείωση, φορτώνει η εφαρμογή, την μεγιστοποιούμε και βλέπουμε ότι έχει αυτή τη στιγμή μετατραπεί ο διαδραστικός μας σε μια μεγάλη λευκή επιφάνεια, προεπιλεγμένο εργαλείο, το εργαλείο στυλό, το οποίο μας δίνει τη δυνατότητα να γράψουμε είτε με το πενάκι μας είτε με το δάχτυλό μας. Μπορούμε να αλλάξουμε το πάχος του στυλό μας από εδώ, κλικ στο ίδιο κουμπάκι, να αλλάξουμε το χρώμα. Μπορούμε να σβήσουμε το σύνολο του περιεχομένου μας στο πίνακά μας, με το κλικ στο κουμπάκι καθαρισμός, ή να σβήσουμε μέρος αυτών που έχουμε γράψει, κάνοντας κλικ στο κουμπάκι της διαγραφής. Μπορούμε να αλλάξουμε το πάχος και το μέγεθος της βίστρας μας. Μπορούμε να σβήσουμε με την επιφάνεια της παλάμης μας, κάτι όμως το οποίο δεν δίνεται αν οι παλάμες μας είναι ιδρωμένες. Μία πολύ χρήσιμη δυνατότητα που μας δίνει ο διαδραστικός μας είναι όταν γεμίσουμε την οθόνη τον πίνακα στον οποίο γράφουμε, να προσθέσουμε από το κουμπάκι αυτό μια καινούργια γεμμή οθόνη. Όταν γεμίσουμε και αυτή, κλικ στο προσθήκη, μια τρίτη οθόνη. Κλικ στο προσθήκη, μια τέταρτη σελίδα, μια τέταρτη οθόνη. Αν θέλουμε να έχουμε μια προεπισκόπηση των σελίδων που έχουμε δημιουργήσει, κλικ στο κουμπάκι που δείχνει τον αριθμό των σελίδων και βλέπουμε τις σελίδες που έχουμε δημιουργήσει. Εδώ μπορούμε να σβήσουμε, να διαγράψουμε μια ολόκληρη σελίδα ή να δημιουργήσουμε αντίγραφο μιας ολόκληρης σελίδας. Με τον τρόπο αυτό. Όταν ολοκληρώσουμε το μάθημά μας, μπορούμε από το μενού να αποθηκεύσουμε το μάθημα, το σύνολο των σελίδων που έχουμε δημιουργήσει, είτε στον αποθηκευτικό χώρο του διαδραστικού, είτε σε κάποιο φλασάκι το οποίο θα το συνδέσουμε στο μπροστά μέρος του διαδραστικού μας. Και θα εμφανιστεί εδώ. Δεν αποθηκεύω. Και στη συνέχεια να βγούμε το διαδραστικό μας. Εκτός από την αποθήκευση σε τύπου αρχείου του λογισμικού σημείωσης, μπορούμε να εξάγουμε το σύνολο των σελίδων του μαθήματός μας σε PDF ή σε κάποιο φορμάτι εικόνας. Θυμίζω ότι με αυτόν τον τρόπο βγαίνω από τον διαδραστικό, από τον αστροπίνακα και από τη